Γεια σας, σήμερα θα παρουσιάσουμε μια ρουκέτα, ένα καπνογόνο και ένα βαρελάκι. Θα αρχίσουμε με το καπνογόνο. Το καπνογόνο είναι ένα καπνογόνο γηπέδου, αυτό το συγκεκριμένο, χρώμα κόκκινο, πολύ πυκνό, πολύ δυνατό, είναι για γήπεδο μόνο, είναι και πολύ μικρό έτσι ώστε μπορεί να το κρύβεις παντού και να περάσει την ασφάλεια, δεν σε ενδιαφέρει. Ναι, τώρα σχετικά με την ασφάλεια, επειδή είμαι αναγκασμένος να το πω, το καπνογόνάκι εδώ πέρα, όταν το κάνετε έτσι, θα σας πεταχτεί σπίτες και μπορεί να σας κάψει. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, το καπνογόνο όταν το ανάβετε πρέπει να το έχετε μακριά σας. Να έχετε την τομή με το χέρι σας και να το ανάβετε. Όχι το κουνάμε σαν ηλίθι. Τρίτον, έχει ένα φυτίλι εδώ πέρα, όπου όχι όταν βάλει γκολ η ομάδα, το έχετε στο γήπεδο τώρα και βάζει γκολ η ομάδα σας. Δεν το ανάβετε ακριβώς από εδώ πέρα για να μην χάσετε χρόνο. Το ανάβετε από πάνω γιατί υπάρχει περίπτωση να σας πεταχτούν πολλές πίθες και τι να γίνει φυσικά, να καείτε ή να πάθετε κάτι. Το καπνογόνο αυτό εδώ πέρα είναι χειρός και είναι ιδανικό και τέλειο, θα το λέγα, που το έχω δοκιμάσει, για γήπεδο. Αμέσως μετά έχουμε το βαρελάκι, ή όπως αλλιώς το λένε κάποιοι, το δεύτερο πιο δυνατό δυναμητάκι, δηλαδή μετά τη Zeus Special. Ο κράτος της είναι ίδιος με τη Zeus Special. Είναι εγκριμένος από την Ευρωπαϊκή Ένωση, σου δίνει 5 δευτερόλεπτα για να το ρίξεις και γενικότερα αγαμάει και δέρνει σαν δυναμητάκι. Αλλά δεν είναι για να κάνουμε πλάκα να το πετάξουμε σε ένα πόδι κάποιου φίλου μας, είναι ούτε για γήπεδο είναι. Είναι να το πάρεις, να το πετάξεις και να το πάρεις, να το ανάψεις και να το πετάξεις κατευθείαν, αλλιώς τις γάμψεις. Ξεκεί πολύ καλά γιατί. Και μετά πάμε στο Moon Rocket, είναι μια ρουκέτα, ιδανική για Πάσχα. Φυτίλι εδώ πέρα, ανάβεις, το βάζεις σε ένα σταθερό σημείο και πετάγεται, τίποτα άλλο. Αυτό είναι το βίντεο μας για σήμερα. Μέχρι την άλλη φορά μείνετε συντονισμένοι, δείτε κάποια άλλα μας βίντεο και μέχρι τότε, γεια σας.